μου το πας τώρα με τις πάπιες. Τόσες μέρες ήταν να σου πω ένα ανέκδοτο. Μου επιτρέπετε να σου πω ένα ανέκδοτο? Αντέχετε το κρύο, Για πάμε. Λοιπόν, ήταν ένας τύπος. Αντέχετε το κρύο, λέει. Αυτογνωσία λέει. Έχει σχέση με παπάκια γι' αυτό. Από την πρώτη μέρα ήθελα να του πω μέρες τώρα γιατί το ξεχνώ συνέχεια. Ήταν ένας τύπος λοιπόν που πήγε στον γιατρό, είχε ένα μικρό πρόβλημα, ήταν λίγο βραδίγλωσσος. Καλημέρα σας γιατρέ, καλημέρα σου λέει. Ξέρετε, λέει, έχω ένα πρόβατο και λέει, πρόβλημα έχω, λέει, με τη φωνή μου, δυσκολεύομαι στη δουλειά που κάνω. Τι δουλειά κάνετε? Εγώ είμαι αγρότης και έχω παπάκια. Έχω μια φάρμα με παπάκια. Του λέει, ναι, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί η φωνή σας με τα παπάκια, ούτως ή άλλως τα παπάκια είναι, δεν μιλάτε, ας πούμε, στο τηλέφωνο με κάποιον άλλον άνθρωπο. Πώς έχω πρόβλημα, γιατί κάθε πρωί στις 6 το πρωί ξυπνάω. Θα ζεις στο τέλος της κατάσταση. Έμφραγμα θα πάθει ο άνθρωπος. Παιδί μου έτσι μιλούσε, κοίτα, πετάχτηκε σαν ανέκδοτο. Τώρα τι να το κάνω. Έλα, πες το. Κάθε πρωί ξυπνάω, πίνω ένα καφεδάκι με την κυρά μου και μετά ανεβαίνω στη πλατφόρμα και πάω να πάρω τα παπάκια. Του λέει δεν καταλαβαίνω, τα πας τα παπάκια, λέει τα παπάκια. Εκεί που πάω είμαι με τα παπάκια, είναι πρωί και τα παπάκια κάνουν θέλουν να ανοίγω εγώ τις πόρτες και τα παπάκια και εγώ λέω και έρχονται και ανεβαίνω στην πλατφόρμα και μπαίνουν το ένα δίπλα σ' άλλο και κλείνω την πλατφόρμα και το πηγαίνω στη... να φάμε. Τι λέει, ναι ρε παιδάκι, μπορείτε να ερεμείτε. Μας χαλάτε ανέκδοτο. Συγγνώμη που δεν μπορούμε τους υπότιτλους. Λοιπόν, και ώσπου να φάνε τα παπάκια, κάνω ένα φραπεδάκι και το τελειώνω και μετά έρχεται η ώρα να μαζέψω τα παπάκια για να τα γυρίσω πίσω στη φάρμα. Και εκεί πάω και τα φωνάζω και αυτά ξέρουνε και ακούνε παπαπαπα και ανεβαίνουν πάνω στην πλατφόρμα για να φύγουν. Αλλά είναι ένα παπαπαπάκι που είναι τζαναμπέτικο και δεν ανεβαίνει. Του λέω παπαπαπα και εκείνο κάθεται και με κοιτάει. Εγώ το κλωτσώ και του λέω παπαπαπα και εκείνο και δεν ανεβαίνει. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Ο γιατρός. Και εγώ τα παίρνω στο κράνιο και νευράζω και του λέω γάμω την παπαπαπα και κατεβαίνουν τα άλλα τα παπαπαπάκια από πάνω πάλι. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Άλλο δεν πεις τίποτα. Το κατάλαβες, να σου το πω και στα αγγλικά. Το πρώτο ανέκδοτο που δεν χρειάζεται να τελειώσει για να γελάσεις. Άσε καλά, αγόρι. Άντε να κάνεις εκπομπή τώρα. Πώς δεν το πάω τόσες μέρες με τις πάπιες, πώς το ξέχασα εγώ.